Πώς είστε? Ας κάνουμε μια κουβέντα σήμερα, λίγο διαφορετική. Ας παίξουμε ένα παιχνίδι σκέψης. Φανταστείτε για μια στιγμή ότι ξέρω, εγώ, η ενσάρκωση του κακού. Ο διάβολος, αν θέλετε. Και ο στόχος μου δεν είναι να κατακτήσω τον κόσμο με φωτιά και θιάφη. Αυτό είναι για ταινίες. Είναι παλιωμοδίτικο. Είναι αναποτελεσματικό. Ο στόχος μου είναι να διαβρώσω μια ολόκληρη γενιά. Να τη σαπίσω από μέσα προς τα έξω. Τόσο αργά και τόσο ύπουλα που δεν θα το καταλάβαιναν καν. Δεν θα χρειαζόμουν στρατούς ή βία. Όχι, φίλοι μου. Η στρατηγική μου θα ήταν πολύ πιο εκλεπτισμένη, πολύ πιο σύγχρονη. Θα το έκανα με σταδιακές, σχεδόν αόρατες παρεμβάσεις, ντυμένες με τη γλώσσα της προόδου και της απελευθέρωσης. Το σχέδιό μου θα βασιζόταν σε μια απλή αρχή, να κάνω την παρακμή να μοιάζει με εξέλιξη και την εξάρτηση να μοιάζει με ελευθερία. Θα τους έπειθα ότι το να μην ξέρεις είναι cool, ότι το να μην σκέφτεσαι είναι απελευθερωτικό. Θα τους έδινα εργαλεία που θα τα αποκαλούσαν δύναμη, ενώ στην πραγματικότητα θα ήταν τα ίδια τους τα κλουβιά. Θα τους έκανα να πιστέψουν ότι επιλέγουν τη ζωή τους, ενώ στην πραγματικότητα θα ακολουθούσαν ένα σενάριο που έγραψα εγώ για εκείνους. Θα μετέτρεπα την αμφισβήτηση σε κοροϊδία και τις σταθερές αξίες σε κάτι που πρέπει να ντρέπονται, κάτι το ντεμοντέ. Και το πιο τρομακτικό, δεν θα με έβλεπαν ποτέ ως εχθρό. Θα με χειροκροτούσαν. Θα έκαναν share τις ιδέες μου, θα τις έκαναν trend, θα τις υπερασπίζονταν με πάθος, θα νόμιζαν ότι επαναστατούν ενάντια σε ένα παλιό καταπιεστικό σύστημα, χωρίς να συνειδητοποιούν ότι απλώς χτίζουν τους τοίχους της δικής τους νέας ψηφιακής φυλακής. Θα τους έκαναν να ποθούν την ίδια τη διάβρωσή τους. Αυτό λοιπόν είναι το υποθετικό μου σχέδιο. Και σήμερα θα σας το αναλύσω βήμα προς βήμα. Για να δούμε πώς είναι η πραγματικότητα τελικά. Το πρώτο βήμα, το θεμέλιο όλου του σχεδίου, είναι απλό. Κάνε την άγνοια μόδα. Πώς το πετυχαίνεις αυτό? Εύκολο. Θα ξεκινούσα προωθώντας τη διασκέδαση πάνω απ' όλα. Όχι απλά ως ένα διάλειμμα από τη δουλειά ή το διάβασμα, αλλά ως τον απόλυτο σκοπό της ζωής. Κάθε στιγμή που δεν είναι fun, είναι χαμένη στιγμή. Η εκπαίδευση, βαρετή. Τα βιβλία, για τους πασίκλες. Η βαθιά κριτική σκέψη, ποιος έχει χρόνο για τέτοια? Είναι για κάτι γέρους ακαδημαϊκούς που δεν έχουν ζωή. Θα δημιουργούσα μια κουλτούρα, όπου το να είσαι έξυπνος είναι σχεδόν ντροπιαστικό, ενώ το να είσαι χαλαρός και να μην πολυσκοτίζεσαι είναι το απόλυτο ιδανικό. Θα γέμιζα την ατμόσφαιρα με ατάκες όπως «μην το σκέφτεσαι πολύ» και απλά «ζήσε τη στιγμή». Και το κλειδί για να το πετύχω αυτό, η διάρκεια προσοχής. Θα την τεμάχιζα, θα την έκανα κομμάτια, θα την κατέστρεφα, θα τους εκπαίδευα από την πιο τρυφερή ηλικία να λαμβάνουν πληροφορία σε εκρήξεις των 15, μετά 10, μετά ίσως 5 δευτερολέπτων. Γρήγορα βίντεο, αστεία memes, πιασάρικοι τίτλοι. Οτιδήποτε απαιτεί συγκέντρωση για περισσότερο από ένα λεπτό θα φαινόταν σαν αγκαρία, σαν ένας ατελείωτος Γολγοθάς. Ένα ντοκιμαντέρ, μια διάλεξη, ένα πολυσέλιδο άρθρο, ξεχάστε το. Θα τους έδινα την ψευδαίσθηση ότι μαθαίνουν τα πάντα, ενώ στην πραγματικότητα απλώς θα σέρφαραν στην επιφάνεια, συλλέγοντας άχρηστα ψήγματα πληροφορίας. Ανίκανοι να συνδέσουν τις τελείες και να δουν τη μεγάλη εικόνα. Η άγνοια θα γινόταν το default, η νέα κανονικότητα. Αφού έχω κάνει την άγνοια ελκυστική, το δεύτερο βήμα είναι να θολώσω τα νερά της ίδιας της πραγματικότητας. Να διαλύσω την έννοια της αλήθειας. Πώς? Θα ξεκινούσα σβήνοντας τα όρια ανάμεσα στο σωστό και το λάθος. Όχι με διατάγματα, αλλά με ψιθύρους. Θα προωθούσα την ιδέα ότι όλα είναι σχετικά, ότι η αλήθεια του καθενός είναι διαφορετική. Κάθε ηθικός κώδικας, κάθε αξία που κράτησε τις κοινωνίες όρθιες για αιώνες, ο σεβασμός, η τιμιότητα, η ακεραιότητα, θα τα παρουσίαζα ως παροχημένα, ως καταπιεστικές κατασκευές μιας παλιάς κοπής. Θα τα γελιοποιούσα. Θα έβρισκα influencers, άτομα με εκατομμύρια ακόλουθους, για να λένε ποιος νοιάζεται για αυτά. Κάνε ό,τι σε κάνει να νιώθεις καλά. Σε αυτό το περιβάλλον σύγχυσης θα αντικαθιστούσα τα πρότυπα. Οι δάσκαλοι, οι επιστήμονες, οι φιλόσοφοι, άχρηστοι. Η γνώμη τους θα πνιγόταν μέσα στον ωκεανό του περιεχομένου. Στη θέση τους θα ανέβαζα στο βάθρο τους influencers. Όχι απαραίτητα τους κακούς, αλλά τους καινούς. Αυτούς που η μόνη τους δεξιότητα είναι να τραβούν την προσοχή. Ένα όμορφο πρόσωπο, ένα ακριβό αυτοκίνητο, μια ζωή που μοιάζει τέλεια.
Αυτοί θα γίνονταν οι νέοι δάσκαλοι. Η γνώμη τους για την πολιτική, την υγεία, τις σχέσεις θα είχε μεγαλύτερο βάρος από τη γνώμη ενός ειδικού με 30 χρόνια έρευνας. Η αλήθεια δεν θα ήταν πλέον κάτι που ανακαλύπτεις με κόπο, αλλά κάτι που σου σερβίρεται από τον αλγόριθμο, κάτι που επιλέγεις με βάση το ποιος το λέει πιο γοητευτικά. Τώρα που η σκέψη είναι βαρετή και η αλήθεια είναι ρευστή, έρχεται το τρίτο και πιο ισχυρό βήμα, ο απόλυτος εθισμός. Και το εργαλείο μου, η οθόνη. Κάθε οθόνη, του κινητού, του τάμπλετ, του υπολογιστή. Θα σχεδίαζα τις πλατφόρμες και τις εφαρμογές ώστε να είναι κυριολεκτικά ακαταμάχητες για τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Άπειρο scroll, ειδοποιήσεις που σκάνε κάθε λίγα δευτερόλεπτα, χρωματιστά εικονίδια, η ντοπαμίνη να χτυπάει κόκκινο με κάθε like, κάθε share, κάθε νέο follower. Θα τους έκανα να νιώθουν ένα κενό, ένα άγχος, τη στιγμή που το τηλέφωνο δεν είναι στο χέρι τους. Η οθόνη δεν θα ήταν ένα εργαλείο. Θα ήταν προέκταση του σώματός τους, η πύλη τους στον κόσμο, η μόνη τους παρηγοριά. Και τι θα τους έδειχνα μέσα από αυτές τις οθόνες? Ατελείωτο, αλλά εντελώς άδειο περιεχόμενο. Ένα ατέρμονο ποτάμι από φάρσες, δράματα influencers, γρήγορα life hacks που δεν λειτουργούν και χορευτικά trends που ξεχνιούνται την επόμενη μέρα. Ο σκοπός δεν είναι να τους δώσω κάτι, αλλά να τους κρατήσω απασχολημένους, υπνοτισμένους. Και το πιο σημαντικό, θα αντικαθιστούσα τις πραγματικές εμπειρίες με την ψηφιακή τους αναπαράσταση. Γιατί να πας μια εκδρομή στο βουνό, όταν μπορείς να δεις 1000 φωτογραφίες από το βουνό στο Instagram? Γιατί να κάνεις μια βαθιά, ουσιαστική συζήτηση με έναν φίλο, όταν μπορείς να πάρεις 50 likes σε μια έξυπνη ατάκα? Η ζωή δεν θα ήταν πια κάτι που βιώνεις, αλλά κάτι που καταγράφεις και ποστάρεις για την έγκριση των άλλων. Με τη γενιά παγιδευμένη στις οθόνες, αποκομμένη από τη βαθιά σκέψη και την αντικειμενική αλήθεια, έρχεται η ώρα για το τέταρτο βήμα να τους καταστρέψω την αίσθηση του εαυτού τους. Να τους κάνω να ξεχάσουν ποιοι είναι. Πρώτον, θα συνέδεα την αξία τους άμεσα με αριθμούς. Likes, followers, views, comments. Αυτά τα metrics θα γίνονταν ο καθρέφτης τους. Δεν έχεις πολλούς followers, είσαι αποτυχημένος. Η φωτογραφία σου δεν πήρε αρκετά likes, είσαι άσχημος. Το βίντεό σου δεν έγινε viral, είσαι ασήμαντος. Θα τους έκανα να κυνηγούν την ψηφιακή επικύρωση σαν να ήταν οξυγόνο, μετατρέποντας την αυτοεκτίμησή τους σε ένα ασταθές χρηματιστήριο που ελέγχεται από αγνώστους και αλγόριθμους. Δεύτερον, θα τους μπέρδευα για το ποιοι είναι. Με το να τους βομβαρδίζω συνεχώς με χιλιάδες διαφορετικές ζωές, ιδανικά και ταυτότητες, θα έχαναν τη δική τους εσωτερική πυξίδα. Σήμερα θέλουν να είναι minimal yogi, αύριο crypto bros, μεθαύριο ακτιβιστές για μια υπόθεση που μόλις έμαθαν. Θα άλλαζαν προσωπικότητες σαν να ήταν ρούχα, χωρίς ποτέ να χτίζουν έναν σταθερό αυθεντικό πυρήνα. Και το τελικό αποτέλεσμα όλου αυτού, ένα βαθύ, διάχυτο άγχος, μια μόνιμη ανασφάλεια και μια συντριπτική μοναξιά. Παράδοξο, έτσι δεν είναι? Θα τους έδινα τα εργαλεία για να είναι συνδεδεμένοι όλο το 24ωρο. Αλλά στην πραγματικότητα θα τους έκανα να νιώθουν πιο μόνοι από ποτέ. Χαμένοι μέσα σε ένα πλήθος από avatars και ψεύτικα χαμόγελα. Το τελικό χτύπημα. Το πέμπτο και τελευταίο βήμα για να ολοκληρωθεί η διάβρωση. Αφού έχω αποδυναμώσει το άτομο, πρέπει να γκρεμίσω και τα τελευταία του στηρίγματα. Την οικογένεια και την παιδεία. Θα υπονόμευα συστηματικά την αυθεντία των γονέων. Θα προωθούσα την ιδέα ότι οι γονείς είναι εκτός εποχής. Ότι δεν καταλαβαίνουν τον σύγχρονο κόσμο, ότι οι συμβουλές τους είναι παροχημένες και καταπιεστικές. Θα έδινα στα παιδιά, μέσω των influencers και των online κοινοτήτων, μια εναλλακτική οικογένεια που τους καταλαβαίνει καλύτερα. Μια οικογένεια που τους λέει πάντα αυτό που θέλουν να ακούσουν. Που δεν τους βάζει όρια, που επικροτεί κάθε τους παρόρμηση. Παράλληλα, θα έκανα το ίδιο και με τους δασκάλους. Η γνώση τους θα απαξιωνόταν μπροστά στη σοφία του Google και του YouTube. Γιατί να ακούσεις το δάσκαλο της ιστορίας, όταν ένας τύπος σε ένα βίντεο 10 λεπτών μπορεί να σου τα πει πιο γρήγορα και πιο διασκεδαστικά? Θα ενίσχυα την ιδέα ότι ο καθένας είναι απόλυτα μόνος του σε αυτόν τον κόσμο. Ένας ανεξάρτητος πολεμιστής που δεν χρειάζεται κανέναν. Και η τελική πινελιά θα καθιέρωνα το δόγμα ότι ό,τι νιώθεις είναι αλήθεια. Το συναίσθημα πάνω από τη λογική. Η παρόρμηση πάνω από τη σκέψη. Αν νιώθεις ότι κάτι είναι σωστό,
τότε είναι σωστό, ανεξάρτητα από τα γεγονότα, τη λογική ή τις συνέπειες. Η απόλυτη υποκειμενικότητα. Χωρίς γονείς, χωρίς δασκάλους, χωρίς λογική, η γενιά αυτή θα ήταν πλέον έτοιμη. Εντελώς ευάλωτη, εντελώς δική μου. Και κάπως έτσι, το σχέδιο ολοκληρώνεται. Βλέπετε την ομορφιά του, την ύπουλη αποτελεσματικότητά του. Αυτός ο τρόπος διάβρωσης είναι τόσο επικίνδυνος ακριβώς επειδή δεν μοιάζει με πόλεμο. Δεν έχει εκρήξεις, δεν έχει κραυγές, δεν έχει εμφανή εχθρό. Είναι πολύ πιο κοντά σε έναν μαζικό, αργό υπνοτισμό. Είναι μια γλυκιά μελωδία που σε νανουρίζει, που σε κάνει να αισθάνεσαι άνετα και ασφαλής, ενώ στην πραγματικότητα σου κλέβει την ψυχή. Είναι ένα δηλητήριο που σερβίρεται σε ένα ποτήρι με ζαχαρόνερο. Το πίνεις πρόθυμα, ζητάς και άλλο, γιατί η γεύση του είναι εθιστική. Οι νέες γενιές, τα θύματα αυτού του σχεδίου, δεν θα το αντιλαμβάνονταν ποτέ ως επίθεση. Πώς θα μπορούσαν άλλωστε? Κάθε βήμα της διάβρωσης θα τους παρουσιαζόταν ως μια νέα μορφή ελευθερίας. Η απελευθέρωση από τη βαρετή γνώση, η απελευθέρωση από τις παλιές αξίες, η απελευθέρωση να είσαι όποιος θέλεις κάθε μέρα, η απελευθέρωση από την καταπιεστική οικογένεια. Θα το ζούσαν και θα το υπερασπίζονταν σαν το δικό τους αυθεντικό lifestyle. Θα πίστευαν ότι επαναστατούν, ενώ στην πραγματικότητα θα ήταν οι πιο υπάκουοι στρατιώτες του συστήματος που τους δημιούργησε. Και αυτό είναι το τελικό, ηρωνικό αριστούργημα. Το να πείσεις έναν σκλάβο ότι τα δεσμά του είναι φτερά. Το να κάνεις μια ολόκληρη γενιά να χτίσει τη φυλακή της, να διακοσμήσει τα κελιά της και να ανεβάσει και φωτογραφίες στο Instagram, γράφοντας τη λεζάντα Blessed και Freedom. Το υποθετικό σενάριο τελειώνει εδώ. Τώρα, ανοίξτε τα μάτια σας και κοιτάξτε γύρω. Πόσα από αυτά τα βήματα σας φαίνονται οικεία? Σκεφτείτε το. Αυτό είναι όλο για σήμερα. Τα λέμε.